Θα δώσω το λόγο στον κύριο Παπασίδη, είναι διδάκτορ εγκληματολογίας, τον διάκοψα νωρίτερα. Μας μετέφερε κάποιες σκέψεις πάνω στο έγκλημα το οποίο έχει συγκλονίσει την κοινή γνώμη την τελευταία εβδομάδα. Ο Μακαρίτης Σεργιανόπουλος είχε δύο χαρακτηριστικά, όπως έλεγα και λίγο πριν τη διακοπή. Το ένα ήταν η εμπλοκή του με τα ναρκωτικά και το άλλο είναι αυτά που ακούμε από δημοσιογραφικές αναφορές για τις σχέσεις και τις παρέες που είχε. Με βάση αυτά τα στοιχεία, το χαρακτηρίζουμε ως ένα άτομο οπωσδήποτε υψηλού κινδύνου θυματοποίησης. Και από την πλευρά των ναρκωτικών και από την πλευρά των διαπροσωπικών του σχέσεων. Σε αυτές λοιπόν τις περιπτώσεις, το πρώτο που μπορούμε να δούμε, κάνοντας αυτές τις θεωρητικές προσεγγίσεις ή τις υποθέσεις εργασίας, όπως είπατε, είναι να δούμε κυρίως το περιβάλλον του. Φαίνεται λοιπόν ότι εάν πάμε σε μια σχέση δράστη θύματος γνωστού, εκεί έχουμε μια πορεία η οποία πιθανότατα διερευνάται από την αστυνομία. Και το δεύτερο είναι η σχέση δράστη θύματος αγνώστου ή ενός ανθρώπου που πολύ πρόσφατα γνωρίστηκε με το θύμα. Γιατί ακούστηκε και αυτό. Εκείνο που φαίνεται από τα στοιχεία, από τα δεδομένα, όπως αυτά παρουσιάζονται κυρίως δημοσιογραφικά, γιατί δεν έχω καμία δυνατότητα να δω δικόγραφα, είναι ότι εάν στην περίπτωση ο δράστης όντως γνωρίστηκε πριν από λίγη ώρα με τον Μακαρίτη Σεργιανόπουλο, έχουμε να δώσουμε δύο απαντήσεις. Πώς ένα άτομο του διαμετρήματος, της προσωπικότητας και της δημοτικότητας που έχει εξαιτίας του επαγγέλματός του ο Σεργιανόπουλος αποφάσισε να βρει παρέα, όποια και αν είναι αυτή, τόσο άμεσα όπως οι δημοσιογραφικές αναφορές γίνονται, και ειδικά όταν τον είδαμε όλοι, βγήκε στις τηλεοράσεις μετά την περιπέτειά του και τη σύλληψή του και φάνηκε να έχει πρόβλημα ο άνθρωπος, να έχει τύψεις για αυτό που έγινε, να έχει μετανιώσει για τη δημοσιότητα που πήρε το θέμα του. Είχε μετανιώσει για τη δημοσιότητα, είχε όμως και θυμώσει, λέγοντας ότι ας με αφήσουν να κάνω αυτό που κάνω και στον εαυτό μου κάνω κακό. Δικαιωματικά.